σύλλογος μεγάλος. Η μεγάλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να φέρει το μάτι στα ίσα. 39 και 2 δευτερόλεπτα. Σισε φεύγει, εκτελεί γκολ! 1-1 για τον Παναθηναϊκό με το πέναλτι του Τζιμπρίλ Σισε. Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ μεγάλε και τράνε. Ο Νίνης ελίσσεται, βολίδα! Γκολ! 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 Σωτήρης Νίνης στο 43. Σε έχουνε δοξάσει οι γνωστοί σου Η παλιά καλή του Νίνη για τον Τζιμπρίλ. Τέλειωσέ τους! Τέλειωσέ τους! Τώρα τέλειωσέ τους! Γκολ! Γκολ! 1-3! Ο Τζιμπρίλ Σισε τους τελειώνει! Ξανά! 1-3! Τζιμπρίλ Σισε στο 46 και κάτι! Παναθηναϊκέ, Παναθηναϊκέ